Ως δημότες του Δήμου Αριστοτέλη έχουμε το προνόμιο να ζούμε σε μια περιοχή με εξαιρετικό φυσικό περιβάλλον που συνδυάζει ιδανικά βουνά με καταπράσινα δάση και πλούσια υδροφορία, ακρογιάλια με καταγάλωνα νερά και ποικίλους σχηματισμούς. Έχουμε λοιπόν όλοι μας την ευθύνη αυτό το φυσικό περιβάλλον να το προστατεύσουμε, να το αναδείξουμε και να το παραδώσουμε στα παιδιά μας και στις επόμενες γενιές αλόβητο από το σύγχρονο τρόπο ζωής και τις ανθρώπινες δραστηριότητες που το καταστρέφουν. Δημοτικό Σχολείο Αρνέας. Το κτίριο είναι κτισμένο το 1928. Τότε σίγουρα δεν υπήρχε ο κανονισμός θερμομόνωσης και οι εργασίες που έγιναν το 1998 συντήρησης είχαν σκοπό μόνο στην εξωτερική αρμολόγηση και αισθητική του κτιρίου. Οι ενέργειες που κάναμε ήταν 3, οι παρεμβάσεις μάλλον, και καταφέραμε την κατηγορία Ήτα, σύμφωνα με τον κανονισμό ενεργειακής απόδοσης κτιρίων, να την πάμε κατά 2 κατηγορίες, να την ανεβάσουμε και να πάει στην κατηγορία Ε. Οι επεμβάσεις που κάναμε είναι η τοποθέτηση εσωτερικά δεύτερης σειράς κουφωμάτων, ξύλινα, η τοποθέτηση μόνωσης στο δάπεδο του υπογείου και στην οροφή του ορόφου και αντικατάσταση συστήματος στο Λέβητα για τον έλεγχο της παραγωγής της ενέργειας. Με αυτό καταφέραμε να εξοικονομήσουμε πόρος, να μειώσουμε την μόλυνση του περιβάλλοντος με διοξείδιο του άνθρακα και να εξοικονομήσει κατανάλωση ενέργεια. Δεν μπορούσε να γίνουν άλλες επεμβάσεις, το κτίριο είναι και παραδοσιακό και δεν ήταν εύκολο να μπουν εξωτερικά μοναδικά υλικά.
Σε αυτό το πλαίσιο, η ενεργειακή αναβάθμιση των σχολείων του Δήμου μας είναι η δική μας συμβολή προς ένα καλύτερο μέλλον για ένα καθαρό περιβάλλον που να χαρίζει ποιότητα ζωής στους ανθρώπους του. Γιατί φέρνει σε επαφή τη μαθητική κοινότητα με το νέο οικολογικό σχολείο, την ενημερώνει και την ευαισθητοποιεί και μαζί με αυτήν και όλους τους δημότες, αναπτύσσοντας οικολογική συνείδηση για την προστασία του περιβάλλοντος.